Αρχιμηνιά κι αρχιχρόνια κι η ζάχαρη 17 και το κρασί 16 κι ο φτωχός θα τα τεινάξει. Αρχή που βγήκε ο Κούτσος, Αγίος και Παναθηναϊκός, στο γήπεδο να πάει, καπνογόνα να πετάει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται από την εφορία και μας λέει ψυχραιμία. Ο Βενιζέλος έκλασε κι ο Παγκαλός γέλασε κι η Μέρκελ μας χρεώνει φόρους, Ντάνια, κι η Ελλάδα μας τελειώνει.